Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Kitchen Lab. Σήμερα η συνταγή μας είναι πάρα πολύ εύκολη, πάρα πολύ γρήγορη και πάρα πολύ χρηστική. Θα σας δείξω πώς μπορείτε να φτιάξετε σπιτική μαγιονέζα πραγματικά με το τίποτα. Σε ένα λεπτάκι από τη στιγμή που θα ξεκινήσουμε θα είναι έτοιμη. Σε ένα μπολ βάζουμε έναν κρόκο αυγού, μία κουταλιά της σούπας ξύδι από λευκό κρασί, μία κουταλιά της σούπας χυμό από ένα λεμόνι, 2 κουταλιές του γλυκού μουστάρδα και ανακατεύουμε ελαφρά με το σύρμα. Καθώς ανακατεύουμε ρίχνουμε πολύ σιγά 30 ml ελαιόλαδο και 220 ml ηλιέλαιο. Ρίχνουμε σιγά σιγά και αυτή η διαδικασία μπορεί να πάρει μέχρι και 3 λεπτά. Προσθέτουμε 1 με 2 κουταλιές της σούπας νερό για να αραιώσουμε τη μαγιονέζα. Αλάτι, πιπέρι και ανακατεύουμε. Σερβίρουμε σε ένα μπολ ή αποθηκεύουμε σε βαζάκι στο ψυγείο. Τίποτα καλύτερο από μια σπιτική μαγιονέζα για να συνοδεύσουμε τις τηγανιτές μας πατάτες ή να τη βάλουμε σε ένα σάντουιτς.